Λοιπόν, πάμε μαζί λοιπόν να δούμε τώρα τις πόρτες ασφαλείας. Τώρα, τηλέφωνα παραγγελιών 210-810-2153 και 6894-375. Αυτά είναι τα τηλέφωνα. Αν μπορεί, μπράβο, θα το ζητήσουμε από τη ροή αν μπορεί να βάλει σαν crawl μόνο τα τηλέφωνα σταθερά. Σαν crawl από πάνω μόνο τα νούμερα, αν μπορεί η ροή να μας βοηθήσει. Αυτές εδώ οι πόρτες μπορούν να γίνουν. Πάρε τη φάσα, δεν τη θέλω. Πάρε τη φάσα, εκεί. Πάρε τη φάσα και άστε μόνο το βίντεο. Αφήστε με εμένα. Λοιπόν, αυτή η πόρτα ασφαλείας έχει 1.400 ευρώ στην αγορά. Τώρα αγοράζεται με 400 ευρώ και με 6 άτοκες δόσεις. 411. Πάρτε τηλέφωνο στο 210-810-2153 στο 6894-375. Το όνομά σας, το τηλέφωνό σας και τον κωδικό της πόρτας θέλετε να επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας. Μην κρατάτε τη γραμμή γιατί έχουμε πρόβλημα. Η 541, η οποία είναι εκπληκτική πόρτα στην αγορά. Θα δούμε αμέσως πόσο έχει. Παιδιά, αυτή η υπέροχη πόρτα έχει τιμή αγοράς 1.500 ευρώ έξω. Τώρα 450 ευρώ είναι πόρτα από Χαρδανιζέα Τσάλι, δική πανσέτα λέει, με τεσσέδες βαρέους. Όπως τα βλέπετε κιόλας, εγώ είναι τα μόνο μικρά εδώ. Θερμομόνωση, τριπλές κλειδαριές, δεν είναι κινέζικες, γερμανικά αυτά, ιταλικής προέλευσης και χίλια άλλα δυο. Πάμε, αυτή εδώ, 717. Διαφορακισμένες πόρτες ασφαλείας με επένδυση, διπλές κλειδαριές ασφαλείας, γερμανικών προδιαγραφών, με τριπλό κλείδωμα. Ίνοξ χερούλι και πανοραμικό μάτι με πέταλο. Το 717 τώρα αυτή εδώ η πόρτα μόνο από την Art Concept, εισαγωγή της Art Concept, τιμή στην αγορά τη βρίσκεται έξω 1.400 ευρώ. Αγοράστε την τώρα από εμάς και με 6 άτοκες δόσεις και με διακανονισμούς μόνο 400 ευρώ. Η 717 τηλεφωνείτε στο 210-810-2153. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και 6894-375. Αφήνετε το όνομά σας, το τηλέφωνό σας και τον κωδικό της πόρτας που θέλετε και θα σας τηλεφωνήσουμε εμείς. Τον κωδικό το βλέπετε αριστερά, είναι αυτός. Αυτή είναι η πόρτα που βλέπετε, 3921. Θα δούμε αμέσως τώρα την τιμή της πόρτας, η οποία στην αγορά, παιδιά, αυτή η πανάκριβη πόρτα έχει 1.400 ευρώ. Μόνο για εσάς 400. Δεν έχω πολλά κομμάτια. Μην κρατάτε το τηλεφωνικό κέντρο. Θα σας πάρουμε εμείς για λεπτομέρειες. Αφήστε όνομα, τηλέφωνο, κωδικό προϊόντος και θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί σας. Να είστε σίγουροι για αυτό. Μην μου κρατάτε το τηλεφωνικό κέντρο. Έχω 9 διαφορετικά σχέδια και όσο περνάει ο χρόνος και οι μήνες θα φέρουν ακόμα και περισσότερο. Και από το Σεπτέμβριο έχω πάρα πολλά πράγματα να δείξω. Κωδικός 4661, αυτή η υπέροχη πόρτα, θωρακισμένη, τριπλή κλειδαριά, γερμανική, δεν είναι κινέζικη. Στην αγορά οι τιμές καίνε, εξασφαλίστε την ασφάλειά σας τώρα για το καλοκαίρι, για το χειμώνα. Πετάξτε την παλιά σας πόρτα, κάνουμε και διακανονισμό στον τρόπο πληρωμής από 1.400 στην αγορά, μόνο 400 ευρώ. Και το Μιχάλη δώρο ή τη ζωή, ένα λόγος. Να σας την τοποθετήσουν φυσικά, αυτό εννοώ. Επίσης, αυτό που βλέπετε στα τηλέφωνα, αυτά μπορείτε να καλείτε, πόσο? Ωραία, τέλεια, να μην αγχώνομαι. Στο 4661 ο κωδικός από 1400-400. Πάμε. 5061 ο κωδικό. Πώς τη βλέπεις, Μιχάλη, την πόρτα και ζωή? Μια χαρά. Μια χαρά, πολύ καλή. Τέλεια. Ωραία για πόρτα διαδρόμου. Τέλεια. Λοιπόν, αυτές εδώ οι πόρτες μπορείτε... Αχ, Πινελόπη, τώρα με δυσκολεύεις λίγο να μιλάς γιατί μπερδεύομαι. 1.500 ευρώ και αυτή η πόρτα, 561 τώρα για εσάς 450 ευρώ. Είναι πόρτες ασφαλείας. Πόρτες ασφαλείας, το ξανατονίζω. Αυτές που βρίσκεται έξω στην αγορά δεν είναι κινέζικες σαν τα άλλα που προσφέρουν πολύ μεγάλες αλυσίδες. Εμείς εδώ δεν πάμε να βγάλουμε κέρδος, πάμε να βοηθήσουμε. Είναι έτσι ένα δώρο, μια γνωριμία με το site το 123speed.com και με την εταιρεία Art Concept που αναπτύσσεται αλλά και θα φέρνει πράγματα σε προνομιακές τιμές. 6731 η συγκεκριμένη πόρτα με τα παραπάνω χαρακτηριστικά που βλέπετε στην αγορά. Οι τιμές καίνε, δεν μπορείτε να τα αγοράσετε, να προφυλακτείτε. Αυτή η πόρτα το 6731 στην αγορά έχει 1.400 ευρώ, τώρα μόνο για εσάς 350 ευρώ. 350 ευρώ, παιδιά, τι είναι? Και αν το κάνεις με 6 άτοκες δόσεις, πόσο βγαίνει το μήνα? Πόσο είναι? Έλα! Λοιπόν, 76, 11, 60 ευρώ το μήνα.
Ήταν η προηγούμενη με άτοκες δόσεις. 7611 λοιπόν, αυτή η πόρτα, η πανέμορφα, αυτό το χρώμα, ό,τι χρώμα σχέδιο θέλετε και ακόμα κάτι τον οποίο το επιθυμείτε. Εμείς το φέρνουμε από τους συνεργάτες μας από το εξωτερικό που κάνουν την καλύτερη εισαγωγή μόνο αποκλειστικά για την τηλεοπτική εκπομπή Art Concept. Τώρα, τιμή αγοράς αυτή 7611 1400, αγοράστε την τώρα μόνο στην τηλέφωνα που βλέπετε, μόνο 400 ευρώ. Μόνο 400 ευρώ. Έχω πολύ λίγα κομμάτια ακόμα. Κατά τη διάρκεια του Αυγούστου και ειδικά το Σεπτέμβριο θα έχω πολύ περισσότερα. Αλλά μην μου κρατάτε περισσότερο τη γραμμή για να προλάβουν να εξυπηρετήσουν τα κορίτσια μας πάνω. 7851. Αυτή η υπέροχη πόρτα με τις γραμμές για ένα έτσι πιο μοντέρνο σπίτι με παλ γραμμές και με έτσι ένα λίγο πιο design. Αυτή η πόρτα που παρέχει το σημαντικότερο να ξέρετε, αυτές οι πόρτες δεν είναι απλές πόρτες, είναι αυτές με τα κλειδιά ασφαλείας που κλειδώνουν 3 και 4 φορές στην αγορά και είναι 1500 ευρώ και πιο ακριβώς μπορείτε να τη δείτε. Εδώ τώρα μόνο 450 ευρώ. Λίγο νερό, παιδιά. Αυτό μπορείτε να το κάνετε μόνο για τους τηλεθεατές της Art Concept. Τελειώσαν οι πόρτες. Πάμε να γυρίσουμε το βίντεο να τις ξαναδούμε πόσο χρόνο έχουμε. Ωραία. Να δούμε λίγες, να δούμε 3 λεπτάκια ακόμα τις πόρτες αυτές. Μου τις ζητάτε τώρα, παιδιά. Τηλεφωνήστε, αφήστε το τηλέφωνό σας και το κωδικό προϊόντων και θα σας καλέσουμε εμείς πίσω για να δρομολογηθεί η παράδοση, δωρεάν παράδοση στο χώρο σας. Να το τονίσουμε αυτό, δωρεάν η παράδοση στο χώρο σας και με άτοκες δόσεις. Βλέπετε την πόρτα, βλέπετε τα προϊόντα, βλέπετε τα τηλέφωνα και είναι πάρα πολύ οικονομικά αυτά που κάνουμε για εσάς. Και το κάνουμε όχι για τίποτα άλλο, για να γνωρίσετε την Art Concept, να βοηθήσει η Art Concept να μην έχει, ξέρετε αυτό, δεν πάει να βγάλει κέρδος αυτά, όσο το αγοράζει. Το αφεντικό τρελάθηκε και τα σπασιμένια, δεν πειράζει. Τραγικό. Λοιπόν, τραγικό. Έτσι. Λοιπόν, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό, οι τιμές αυτές δεν υπάρχουν στην αγορά. Έτσι απλά και εύκολα μπορούν να γίνουν δικά σας. Το κάνουμε για να σας βοηθήσουμε. Το κάνουμε για όλους εσάς, τους τηλεθεατές της Art Concept, τόσο της εταιρείας όσο και της εκπομπής. Λοιπόν, τηλεφωνήστε στα νούμερα που βλέπετε, αφήστε το τηλέφωνο σας και τον κωδικό της πόρτας τον οποίο θέλετε και πάρτε την, αρπάξτε την ευκαιρία τώρα. Είναι πολύ απλός ο τρόπος, 2, 10, 8, 10, 21, 53 και 68, 94, 375. Εκτός από την ώρα της εκπομπής μπορείτε να το καθημερινά και καθημερινά Δευτέρα με Παρασκευή 9 με 5 ή επισκεφτείτε το www.123spiti.com ή το artconcept.gr και για τις ανακαινήσεις. Λοιπόν, αυτά. Και πόση ώρα έχω για να κλείσω, παιδιά, βοηθήστε με. Βλέπετε, εσείς συνεχίζετε τέλεια, αυτό ήθελα, μπράβο παιδιά. 3 λεπτάκια, πάρα πολύ ωραία, για 3 λεπτά ακόμα τα τηλέφωνά μας στη διάθεσή σας. Τώρα αρπάξτε την ευκαιρία. Δεν υπάρχουν πολλά κομμάτια, είναι λίγες οι παραλαβές λόγω του καλοκαιριού, αλλά θα παραδώσω σε όλους, θα δώσω σε όλους. Μπορείτε συνέχεια να τηλεφωνείτε, αρπάξτε αυτές τις ευκαιρίες, μου λένε ότι γίνεται χαμός. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δεν έχει ξαναγίνει. Σας προκαλώ να ψάξετε τώρα στο Google, στο ίντερνετ και να χτυπήσετε πόρτες ασφαλείας, όχι κινέζικες που πουλάνε μεγάλες αλυσίδες εταιριών, γιατί είναι κινέζικες αυτές που πουλάνε φτηνές και χαλάνε σε ένα μήνα, αλλά με γερμανικές προδιαγραφές και ιταλική εγγύηση και συν πολλά πράγματα. Οι κωδικοί τιμές, τα βλέπετε τι κάνει στην αγορά. Και αυτές είναι οι πιο χαμηλές. Αν μπείτε μέσα σας ξέρουν και θα ψάξετε να το βρείτε. Εμείς μόνο για εσάς και να γνωρίσετε την εταιρεία. Ένα δώρο για εσάς, έτσι, γιατί η Art Concept και στην κρίση κάνει τα πάντα. Είναι απλά τα πράγματα, δεν είναι δύσκολα. Απλά και εύκολα. Μην δώσω εδώ ποτέ το πλάνο. Απλά και εύκολα γίνεται δικά σας. Λοιπόν, όχι γιατί θέλω την αναζήτηση. Λοιπόν, έλα Ιγνάτη, σε μένα. Εντάξει είμαστε.